Αν κρατηθείτε στην καρέκλα σας και αν είστε όρθιοι, καθίστε καλύτερα κάτω. Αυτό το ηλικιώδης ποσό, το οποίο θα πάει να πληρωθούν, για να πληρωθούν παλαιότερα δάνεια και ένα πολύ μικρό μέρος θα χρησιμοποιηθεί άγνωστο πώς, μάλλον θα δοθεί στις τράπεζες, είναι λοιπόν απορίας άξιων πού θα βρεθούν όλα αυτά τα χρήματα σε 3 χρόνια από σήμερα. Είναι λοιπόν δεδομένο, για όσους μπορούν να σκέφτονται και να διαβάζουν οικονομικά, είναι δεδομένο ότι δεν υπάρχει περίπτωση να λειτουργήσει αυτό το πράγμα προς όφελος της ελληνικής οικονομίας. Είναι δεδομένο ότι όλοι όσοι φωνάζουμε και λέμε ότι αυτή η βοήθεια έγινε μόνο για να καλυφθούν νομικά οι απαιτήσεις όλων των δανειστών, καθώς και να πάρουν τα χρήματά τους οι κερδοσκόποι οι οποίοι έφεραν την Ελλάδα σε αυτό το χάλι. Και όταν λέμε κερδοσκόποι εννοούμε την Goldman Sachs και κανέναν άλλον. Θα δείτε λοιπόν σήμερα άνθρωποι, Έλληνες, Πορτογάλους, Αμερικάνους, Γερμανούς, Γάλλους, οργανισμούς, όχι μόνο ιδιώτες, Έλληνες, κυρίως οργανισμούς, τράπεζες κτλ. Γιατί έχουν όνομα οι κερδοσκόποι, Έλληνες, και είναι απορίας άξιων γιατί κανείς σήμερα δεν βγαίνει και να πει ότι αυτός που δάνεισε την Ελλάδα το 2007 με 1 ευρώ, πόσα λεφτά έχει σήμερα. Διότι αυτοί που δάνεισαν την Ελλάδα το 2007 γνώριζαν πολύ καλά γιατί τη δάνεισαν. Έλληνες δάνεισαν λοιπόν την Ελλάδα, όποιος δάνεισε την Ελλάδα αγοράζοντας ένα ομόλογο 1 ευρώ στις αρχές του 2007, σήμερα η αξία του 1 ευρώ αυτού είναι ίση με 12.226 ευρώ. Όπως ακριβώς το ακούτε. Έλληνες, ο πολλής κόσμος νομίζει ότι αυτοί που δάνεισαν την Ελλάδα σήμερα χάνουνε από την άνοδο spreads και όλα αυτά που ακούνε. Είναι λάθος αυτό. Επαναλαμβάνω ότι η απόδοση όσων δάνεισαν Έλληνες των χρημάτων, όσων δάνεισαν την Ελλάδα το 2007, σήμερα ανέρχεται σε 12.226% και θα το ξαναπαναλάβω. Είναι 12.226%. Άρα λοιπόν αυτός που δάνεισε την Ελλάδα Έλληνες με 1 ευρώ το 2007, σήμερα κατέχει 12.226 ευρώ. Φανταστείτε τι συμβαίνει με αυτούς που δάνεισαν την Ελλάδα 1 εκατομμύριο ευρώ και είναι μικρό ποσό αυτό. Άρα λοιπόν, επειδή υπάρχουν και Έλληνες που έχουν δανείσει στην Ελλάδα αγοράζοντας κρατικά ομόλογα, εσείς φαντάζεστε μήπως ότι αυτοί Έλληνες θέλουν να χάσουν τα λεφτά τους? Όχι λοιπόν. Άρα όλα αυτά τα χρήματα τα οποία θα δανειστούμε θα πάνε στις τσέπες, Έλληνες, για να το ξεκαθαρίσουμε, εκείνων που δάνεισαν την Ελλάδα για να μπορέσουν μέσα σε 3 χρόνια να φτάσουν στο ασύλληπτο κέρδος του 12.226%. Όλα τα άλλα είναι κουραφέξαλα. Άρα λοιπόν πρέπει να αρχίσουμε να ψαχνόμαστε και ανάμεσά μας μήπως υπάρχουν άνθρωποι, Έλληνες ανάμεσά μας, οι οποίοι γνώριζαν καλά και σήμερα δεν θέλουν σε καμία των περιπτώσεων να πουλήσουν και να χάσουν αυτά τα οποία κερδίζουν. Και ερχόμαστε λοιπόν σε αυτό που με ρωτάνε όλοι και θα πρέπει να κάνουμε την πρώτη συζήτηση: τι θα γίνει με το σενάριο της επιστροφής της δραχμής ή της νέας δραχμής. Γι' αυτό λοιπόν είχαμε γράψει, τόσο εγώ όσο και άλλοι άνθρωποι, από το 2007 ότι η νέα δραχμή, και μάλιστα έχω μιλήσει και στο ραδιόφωνο που εργαζόμουν παλιά, έχω ορθογραφήσει, αλλά κυρίως σε ιδιωτικές συζητήσεις γνωρίζουμε ότι ένα σενάριο το οποίο μπορεί να απεμπλέξει πάρα πολύ την κατάσταση είναι η επιστροφή της νέας δραχμής. Δεν πρέπει να τρομάζει τον κόσμο όταν ακούει θα φύγουμε από το ευρώ και θα έρθει η νέα δραχμή. Σε άλλες χώρες κατάφεραν πολύ περισσότερα χρησιμοποιώντας το νόμισμά τους και είχαν πολύ μεγαλύτερα σενάρια, περιθώρια ελιγμών. Δεν πρέπει, το ξαναλέω, να τρομάζει τον κόσμο η επιστροφή της δραχμής. Εάν θα είχαμε χρόνο σήμερα και μπορούσαμε να συζητήσουμε, είμαι σίγουρος ότι θα μπορούσα να σας πείσω ότι η επιστροφή της δραχμής είναι ίσως σήμερα η μοναδική λύση, η οποία προϋποθέτει όμως ένα καθαρό πολιτικό σύστημα και απομάκρυση των απατεώνων Έλληνες, των λοποδιτών και των κλεφτών. Έλληνες. Η εθελούσια έξοδό μας όμως από την Ευρωζώνη και η επιστροφή στη νέα δραχμή, με την προοπτική ότι οι συναλλαγές στο εξωτερικό θα γίνονται στο ευρώ γιατί δεν θα μας αφήσουν να μην γίνονται έτσι, είναι σήμερα, φαντάζει σήμερα σε πάρα πολλούς οικονομολόγους ίσως την μοναδική λύση. Βέβαια το θέμα είναι ποιος θα διαχειριστεί αυτή τη λύση, διότι είναι σίγουρο ότι την ημέρα που θα αποφασιστεί η επιστροφή της δραχμής, είναι σίγουρο ότι έξω από τις τράπεζες θα δείτε αστυνομικούς. Είναι σίγουρο ότι θα κλείσουν οι τράπεζες και είναι σίγουρο ότι η μετατροπή θα γίνει χωρίς τραπεζικό σύστημα για 3, 4, 5, 6 μέρες, μία εβδομάδα. Γι' αυτό σας είπα ότι θα υπάρχουν αστυνομικοί έξω από τις τράπεζες και δεν είναι απαραίτητα κακό.
Εύχομαι στις αμέσως επόμενες μέρες να μην προκαλέσουν αντιδράσεις όλα αυτά που λέω και είμαι σίγουρος ότι θα ξαναεπανέλθω για να εξηγήσω περισσότερα πράγματα και με την ελπίδα αυτή αρχίστε όλοι να ψάχνεστε και να αναζητάτε γιατί σήμερα, πριν τα ακούσετε από μένα, πριν τα ακούσετε από οποιοδήποτε άλλον άνθρωπο, γιατί σήμερα η μοναδική λύση υπαρκτή και εφικτή είναι η επιστροφή στην νέα δραχμή.